Νέρη, θέλω να ρωτήσω εσάς. Ασκείτε διαχρονικά κριτική, ως ΣΥΡΙΖΑ εννοώ, γιατί εσάς σας βλέπουμε εδώ πρώτη φορά στην εκπομπή. Ασκείτε διαχρονικά κριτική στον τρόπο που η κυβέρνηση διαχειρίζεται το ΕΣΥ. Και έρχεται η κυβέρνηση και λέει ότι. Γιατί μας τα λένε εμάς αυτά, εμείς έχουμε κάνει ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Από την πανδημία πήραμε τα μαθήματα και κάναμε ό,τι μπορούμε και σε επίπεδο προσλήψεων και σε επίπεδο υποδομών. Περιμένουμε και τα λεφτά από το Ταμείο Ανάκαμψης να ανακαινήσουμε την κτηριακή υποδομή. Και τέλος πάντων δεν έρχονται, κηρύσσονται άγωνοι οι διαγωνισμοί και γι' αυτό δεν έχουμε αναισθησιολόγους. Τι απαντάτε? Θα απαντήσω με ένα αριθμητικό στοιχείο. Ότι η Ελλάδα βρίσκεται στη 18η θέση από τις 21 στον πίνακα της Κομισιόν αναφορικά με τις δαπάνες προς όφελος της υγείας. Και αν πρέπει να δώσουμε και μια ερμηνεία σε αυτό, πιθανώς αυτό οφείλεται ακριβώς στην πολιτική που ασκεί αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη, η οποία έχει ξεκαθαρίσει ότι βασίζεται πάρα πολύ στις ιδιωτικοποιήσεις, οπότε δεν θα πρέπει να απορούμε αν ο στόχος αυτή τη στιγμή είναι ο περαιτέρω υποβιβασμός της δημόσιας υγείας προς όφελος ιδιωτικοποίησης.